παίζουμε Subway Surfers. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα παίζουμε Subway Surfers. Δεν έχω ξαναπαίξει Subway Surfers. Καλά, μην λέμε ψέματα. Έχω παίξει. Όμως μικρός, τέλος πάντων. Είναι πολύ διάσημο. Και έχω να πω ότι μ' αρέσει. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Γίνεται να κάνεις αυτό. Δεν το ξέρω. Έχω να αλλάξω. Εντάξει, πολύ καλή φασπίδα. Οκ. Ξέρω που έχω λίγο καιρό. Ξέρω, έχω μια λίστα στο κινητό μου που θέλω πράγματα να κάνω για το YouTube, τέλος πάντων παιχνίδια, και έχω σημειώσει κάποια. Έχω και Roblox που θέλω να κάνουμε. Άμα μπορέσουμε Brawl Stars θα το κάνω. Απλά ίσως είναι στο free to play account μου, στο minimum account, τέλος πάντων, και μπας και κάνουμε κάτι. Οκ. Θέλω να μου πει τα quest που βοηθάνε. Πού όμως? Τουλάχιστον. Κατάλαβα. Δεν είναι λεφτά. Οκ, πάμε εδώ. Θέλω εδώ. Να πάμε εδώ και να πάρω χαρακτήρες. Πώς παίρνουμε χαρακτήρες? Θέλω να μου πείτε. Πείτε μου πώς. Όχι board, ούτε αυτά, ούτε αυτά. Αυτά. Για παράδειγμα, εγώ θέλω αυτόν εδώ. Get now. Get bo. Αυτός. View. Add friend. Get. Ok, όχι. Τι είναι αυτό? Θα μου δώσει αυτή τη βλακία. Ξέρετε, καλό μήνα κιόλας, δεν σας είπα. Περιμένω λίγο γιατί, λοιπόν, δείτε λίγο τη βρήκα. Ταν. Σπρέι. Πάμε. Κλειδάκι. Αυτό τα δούμε εννοείται. Κι άλλα λίγα. Πώς τα διπλάσια. Λακκένα. Κι άλλο κλειδί. Πάμε. 500 ακόμα. Οκ. Μην μου πεις, μπορεί να το πάρω τώρα. Μπορώ. Ναι. Ωραία, όμως μπορώ. Έγινα. Ναι, μπορώ. Κάτσε, μήπως. Μα πάω εδώ. Αυτούς εδώ μπορώ να τους βάλω. 30 κλειδιά. Το έχω 10. Αυτό. 30. 175. 280. 280. 2. Ναι, έλα. Πρώτα. Ναι. Δευτρία skateboard. Πόσα? Θα πάρω αυτή μετά.
Αλλά τώρα νομίζω μπορώ. Ναι, αγόρασα καινούριο. Bye. 1002. Να τρέξω αυτό. Κόντους δηλαδή. Τα βλέπω τώρα λίγο. Θα θέλω να κόντα αυτό. Μάλιστα. Οπότε λέω τώρα λίγο να... Θέλω λίγο να παίξω μόνος. Ωραία. Σας έβαλα. Τώρα αυτό με ξεπερνάει. Όσο ήμουν πάνω που δεν χρειαζόταν να πατάω πράγματα. Λοιπόν, ακούστε. Θέλω να μου πείτε άμα θέλετε να παίξω FNAF 2 Five Nights at Freddy's. Ωραία. Και βάζω και τα κάνω λίγο και σας πω την ιστορία του. Ωραία. Να σας λέω την ιστορία του βάζοντας τέλος πάντων κάτι διάσημα που κάνουν. Ξέρω θα φάω σίγουρα copyright. Εντάξει. Δεν λέω. Σίγουρα. Όμως YouTube σε παρακαλώ μη με κάνεις copyright, γιατί άμα με κάνεις copyright δεν θα φτάσω τους 100 subscribers και πρέπει να τους φτάσω γιατί εγώ 91. Σας ευχαριστώ επίσης για όλη την υποστήριξη κιόλας που μου έχετε δώσει αυτό τον ένα χρόνο που κάνει YouTube. Μπορεί ξέρω έχω ανεβάσει λίγα βίντεο, όμως θα δω πόσα βίντεο έχω ανεβάσει για να κάνουμε και ένα react στο κανάλι. Τι λέτε? Να κάνουμε ένα react. Οκ. Πιστεύω το έχουμε. Εντάξει. Λοιπόν, ακούστε. Θέλω ένα μικρό βίντεο σήμερα να κάνω. Τέλος. Λοιπόν, ξέρω, ήταν μικρό. I'm sorry. Θέλω να μου πείτε και άμα θέλετε να κάνω και ένα αγγλικό βίντεο γενικά και οπότε bye και I'm sorry που έχω καιρό να κάνω βίντεο, οπότε bye.